Φτάσαμε στην ώρα δοκιμής. Έτσι έχει γίνει. Μετά από το ψυγείο. Λοιπόν, πάμε να τα ανοίξουμε. Ναι, να τη βγάλουμε δηλαδή. Κάτι γιατί έχει μικρά κομματάκια και ο Θεός βοηθός. Λοιπόν, αυτό δεν είναι σοκολάτα, αυτό είναι κέικ σοκολάτα. Ολόκληρο κέικ φτιάξαμε. Να δούμε πώς έχει γίνει. Να το... Περίμενε. Να τη δείξουμε πώς έχει γίνει, περίμενε. Καλά, έχει γίνει τέλεια. Κοιτάξτε πώς έχει γίνει. Περίμενε, σιγά. Έτσι έχει γίνει. Είναι πανέμορφη. Παιδιά, αυτή είναι η σοκολάτα μας. Κέικ. Λοιπόν, Φέρε ένα μαχαίρι. Ή δεν κόβιονται. θα την ανοίξεις? Πώς θα την Ναι, ανοίξεις? δεν ξέρω πώς. Φέρε αυτό εδώ. Θα σε βοηθήσω εγώ, περίμενε. Δεν κόβεται καν. Δεν κόβεται καν. Δεν κόβεται. Θα το κάνω εγώ. Όχι. Λοιπόν, Άνοιξε. παιδάκια, θα την ανοίξουμε. Βαφτίζεται ο δούλος μου λαμακάρανα. Είναι λίγο δύσκολο βέβαια να την κόψουμε, αλλά θα προσπαθήσουμε, παιδιά, να ανοίξουμε τη σοκολάτα μας. Έτσι είναι μέσα. Φέρε εδώ. Απα. Έτσι είναι μέσα. Καλά, είναι τέλεια. Άσε να τη δοκιμάσω. Αφού κόψω το κομματάκι. Πάρ' το κομματάκι. Να δοκιμάσεις και να μας πεις την γνώμη σου. Καλά, Δοκίμασε είναι εσύ. τούβλο, δεν είναι Δοκίμασε εσύ. σοκολάτα. Δεν μπορώ να Για το φάω. κοντά να μας πεις, Α, Νιώθεις το κανταΐφι? Πολύ ωραία έγινε πάντως. Για να δω κι εγώ. Νιώθεις θα ήθελα πολύ. το κανταΐφι? Κάνει κράτσα. Παιδιά, ναι. Μπορεί να είναι τούβλο. Αλλά είναι τρώγεται. πάρα πολύ ωραίο το αποτέλεσμα. Νομίζω ότι τα καταφέραμε. Παιδιά, πάρα πολύ ωραίο. Εύκολη συνταγή. Κοιτάξτε. Φέρε εδώ. Γρήγορη. Εδώ. Κοιτάξτε πώς είναι μέσα. Οχ. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, παιδάκια, να τη δοκιμάσετε. Είναι φανταστική. Γεια. Γεια σας.